Αλίκη. Είναι άγγελος, είναι μωρό. Μου λένε τι θα ψηφίσεις τώρα. Ούτε ξέρω. Ούτε ξέρω. Όταν έρθει εκείνη η ώρα, ας πούμε εγώ δεν πήγα να ψηφίσω στις εσωτερικές του ΣΥΡΙΖΑ. Καταρχήν δεν υπήρξε ΣΥΡΙΖΑ ποτέ, δεν έγινα μέλος ποτέ. Δεν έδωσα ούτε 2 ευρώ, ούτε 3 ευρώ. Δεν ήθελα να είμαι στο κόμμα αυτό και σε κανένα κόμμα. 40 χρόνια ψηφοφόρος του ΚΚΕ. Στο Τσίπρα πήγα λόγω Τσίπρα. Και όταν έφυγε, τη μυρίστηκα τη δουλειά. Τι είναι αυτό που μυρίστηκε δηλαδή? Ότι τέλειωσε η πλάκα. Τι συνέβη με το ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί εντάξει, έφυγε ο Τσίπρας και η εξήγηση είναι έως και απλοϊκή. Έφυγε ο Τσίπρας και το πράγμα αλλάζει μορφή. Κοίτα, από την αρχή, ο Τσίπρας κατόρθωσε και ένωσε όλες αυτές τις τάσεις που υπήρχαν από την αρχή μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Τις τάσεις και τις στάσεις. Ναι. Είπαν και στάσεις. Για μένα θα το πω λίγο αστεία. Αυτό το που σου μετά το ΣΥΡΙΖΑ, Ναι. ΣΥΡΙΖΑ που σου, Προοδευτική Συμμαχία, ήταν μεγάλη καταστροφή. Γιατί γεννήκευσε κάτι που ήδη ήταν πολλών τάσεων πράγμα, ας πούμε, έτσι. Ήταν πολλές οι τάσεις και φανήκανε. Λοιπόν, αυτό ο Αλέξης μπόρεσε και το ενοποίησε κάπως, με προσωπικό κόστος, φαντάζομαι, όπως αποδείχθηκε. Δηλαδή, δεν πέρναγε καλά. Στο κόμμα του. Και ο ίδιος, φαντάζομαι. Ναι. Λοιπόν, τώρα κάπως, με τα Ινστιτούτα, με τις επιχορηγήσεις, με τα αυτά, μεγαλώνει κιόλας. Ξέρω εγώ, ο καθένας σκέφτεται και το πώς θα ζήσω από εδώ και πέρα, τα παιδιά μου ή δεν ξέρω τι. Καλά, στο δημόσιο χώρο δεν πρέπει να είναι το κριτήριο αυτό. Αυτό το λέει ο άνθρωπος που σηκώνει το πρωί να πάει στη δουλειά του. Αλλά αυτή τη στιγμή, ας είμαστε πια εντελώς ειλικρινείς, δεν βλέπω από κανέναν αυτό που θα έλεγα εγώ, έχω guts. Παλεύω για αυτόν τον τόπο. Δεν με νοιάζουν τα λεφτά. Αυτό που είδα από όλους είναι πώς θα περισσωθούν τα μισθά. Αυτό βλέπω συνέχεια. Δεν είδα κανένα να πει σκασίλα μου, φεύγω ή δεν γουστάρω ή χέστηκα για τα φράγκα. Υπάρχει ένα θέμα που είναι ποιοτικό αλλά είναι σημαντικό. Ιτήθηκαν ή παραχώρησαν. Γιατί άλλο να πάει να πάρεις μέρος σε έναν πόλεμο και να ιτηθείς, λες μέχρι εκεί μπόρεσα. Ναι. Και άλλο στη διαδικασία του πολέμου να δεις ότι υπάρχει, ξέρεις, όταν σταματάει ο στρατηγός πάει και κάνει και μια βόλτα, ας πούμε, γύρω-γύρω με εινοποσίες και τα σχετικά. Θα εκτιμούσα ιδιαίτερα όποιον, όπως θυμάμαι τότε με τα ATM και την καραντίνα κλπ. Δεν θυμάμαι κανένα να σηκώθηκε να πάει να δώσει νερό στις ουρές από κανένα κόμμα. Ένα μπουκαλάκι νερό, ας πούμε, να έχει στο πορπαγκάζ και να πάει να δώσει μπουκαλάκια νερό στις ουρές, τότε με τα ATM νομίζω. Δεν θυμάμαι κανέναν. Όλοι αφιψηλού ή όλοι μέσα από τη Βουλή ή όλοι είχαν να πούνε κάτι μέσα από το Facebook. Κάτι που να μου δείξει ότι αυτός ο τύπος, ρε φίλε μπράβο, δεν με νοιάζουν τα φράγκα, παρατάω τη θέση, παρατάω την έδρα, αντεχεστείτε, γεια σας. Όλοι από πίσω τα μισθά. Πόσα παίρνω το μήνα, πόσα θα βγάλω, πόσα δεν θα βγάλω, τι, γιατί. Μα το βλέπεις ακόμα και σε... Γιατί να ψηθώ μεταξύ χαρτογιακά και σαμπουκά, ας πούμε. Σωστό. Η Μαρία Αλίκη είναι άγγελος, είναι μωρό.